βρισκόμαστε στο δεύτερο σετ και από ό,τι φαίνεται η Φωτεινή με την Αλίκη αυτή τη στιγμή είναι 6 πόντους πίσω, 16-10. Πολύ δύσκολα θα γυρίσει αυτό το σετ, οπότε πάμε μάλλον για τα break. Ωραίο χτύπημα, έκαξε 11, αλλά είναι ακόμα πίσω. Πρέπει να κάνω ένα σερί. Φωτεινή στο σερβίς. Για να δούμε, μπορεί να γυρίσει αυτό το σετ. Βγαίνει άμυνα. Ναι, 16-12. Είναι μια αρχή. Αλλαγή τερέν. Και Φωτεινή συνεχίζει στο σερβίς. Εκεί βγάζει Φωτεινή. Ωραία φάση. 17-12. Μαλά, blockout. 17-13. Η Αλίκη στο σερβίς. Πρέπει να πιέσουν τώρα στο σερβίς, να δυσκολέψουν την υποδοχή, αλλιώς δύσκολα θα γυρίσει το σετ. Out ήταν. Ναι, 17-14, για να δούμε. Από τους 5 στους 3 πλέον. Τους 6 μάλλον στους 3. Κρίσιμος πόντος αυτός. Ναι. Πάνε, για να δούμε. 17-15. Πάνε να γίνει μεγάλη ανατροπή. Για να δούμε. Η Αλίκη συνεχίζει στο σερβίς. Ωραίο χτύπημα. Τι έγινε? Α, όχι. Έχει δώσει παράβαση, πρέπει να βρει και φίλοι. 16-17. Μειώσαν στον πόντο. Χιτσκοκικό φινάλε. Και έχουμε time out.